Ο αγαπημένος ψυχίατρος Χρήστος Λιάπης είναι κοντά μας. Τι κάνετε? Καλά, καλώς σας βρίσκω. Και ένα θέμα που ήθελα πολύ να θίξουμε, γιατί έχει γίνει πια της μόδας, γιατρέ μου. Πολλοί φίλοι και φίλες να έχουν παράλληλες ζωές. Έχουν το επίσημο τέρι τους, που είναι ή ο άντρας τους ή η γυναίκα τους, η επίσημη. Έχουν την ερωμένη ή τον εραστή, ο οποίος μπορεί να συνυπάρχει πολλές φορές και αρμονικά, εν αγνία βέβαια πάντα του συζύγου ή της συζύγου, και ο λεγόμενος φταίχτης, εντός εισαγωγικών, να διατηρεί και τις δύο ζωές, να είναι καλά και με τις δύο και ο ίδιος να είναι και πολύ καλά με τη συνείδησή του ενδεχομένως και τα υπόλοιπα δύο μέρη να υποφέρουν. Είτε εν αγνία, γιατί διαπιστώνει η σύζυγος ή ο σύζυγος μια αλλαγή της συμπεριφοράς, είτε εν γνώση, γιατί υπομένει μια κατάσταση και συμβιβάζεται. Το πόσο καλά και ισορροπημένος είναι ο κάθε άνθρωπος με τη συνείδησή του είναι μεγάλο θέμα και πάρα πολλές συμπεριφορές μπορεί να δείχνουν καλές, μπορεί να δείχνουν ισορροπημένες, αλλά να υποκρύπτουν μια έντονη παθολογία ή τέλος πάντων μια σχέση που κάθε άλλο παρά ισορροπημένη μπορεί να χαρακτηριστεί στο επίπεδο της σχέσης που ο καθένας από εμάς έχει με τον εαυτό του. Ξέρετε ποιο είναι το κακό όμως, και συγγνώμη που σας διακόπτω. Οι άνθρωποι που το κάνουν αυτό συνήθως, που επιδιώκουν ή αντέχουν να έχουν διπλές και τριπλές ζωές, ρίχνουν πολλές φορές το φταίξιμο στους άλλους, λέγοντάς τους ότι εσύ δεν ήσουν ικανός να με κρατήσεις, γι' αυτό πήγα στην άλλη. Στην άλλη θα πούν το ίδιο, με αποτέλεσμα δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος πληγωμένων γυναικών ή πληγωμένων ανδρών εξαιτίας ανθρώπων που έχουν ενδεχομένως και την τάση μόνιμα να πράττουν το ίδιο πράγμα. Πρώτα απ' όλα, κανένας δεν μπορεί να μας πληγώσει αν πρώτα εμείς δεν το επιτρέψουμε αυτό. Και πολλές φορές επιδιώκουμε και να πληγωθούμε. Ένα είναι αυτό, ή επιλέγουμε συγκεκριμένους ανθρώπους με κριτήρια που μπορούν να χαρακτηριστούν και αυτοτιμωρητικά ή αυτοϋποτιμητικά για τον ίδιο μας τον εαυτό. Αυτό είναι πολύ ωραίο που το λέτε. Είναι σαν να επιδιώκει δηλαδή ένας άνθρωπος, άνδρας ή γυναίκα, να βρει ένα τέρι το οποίο επί της ουσίας ξέρει ότι είναι κατώτερό του ή θα τον πληγώσει, αλλά τον κρατάει γιατί? Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Δεν μπορούμε ούτε από ψυχιατρική ούτε από ψυχαναλυτική σκοπιά, γιατί είναι ένα θέμα που προσφέρεται και για ψυχαναλυτικού τύπου προσεγγίσεις, να κάνουμε γενικεύσεις λέγοντας ότι αυτό είναι σωστό, το άλλο είναι λάθος, ο άτιμος, ο έτσι ο αλλιώς που πλήγωσε, ή κρίμα την καημένη που κοίτα τι της έκανε, ενώ μπορεί επί 2 επί 3 χρόνια να το έβλεπε, να το ανεχόταν, να το καλλιεργούσε, μέσα από αυτό να έβρισκε και το άλλο μέρος, η γυναίκα ή ο άντρας, η εξαπατηθήσα ή ο εξαπατηθής, να έβρισκε τις δικές του κοινωνικές, προσωπικές ισορροπίες. Από εκεί και ύστερα δεν είναι κάθε περίπτωση παράλληλων σχέσεων ίδια με την άλλη. Να ξεκινήσουμε λίγο από τα πιο σοβαρά γρήγορα, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι και ο χρόνος μας, ο τηλεοπτικός, ο ψηφιακός μας πιέζει. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, αυτός ο υπερερωτισμός, ο έντονος, μπορεί να είναι στο πλαίσιο μιας σοβαρής συναισθηματικής παθολογίας. Σπάνια, οι περισσότερες παράλληλες σχέσεις δεν είναι έτσι. Έχουν να κάνουν με την προσωπικότητα, με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά προσωπικότητας, αλλά κάποιες φορές μπορεί να είναι στο πλαίσιο μιας συναισθηματικής διαταραχής, μιας διπολικής διαταραχής, ενός υπομανιακού ή ίσως και μανιακού επεισοδίου. Ένα είναι αυτό το κομμάτι. Τότε σε αυτές τις περιπτώσεις χρειάζεται η αντιμετώπιση, η ιατρική, η ψυχιατρική αντιμετώπιση με διάγνωση από γιατρό σε πρώτη φάση, και τα βλέπουμε στη συνέχεια. Ο γιατρός καταλαβαίνει αν είναι απλά μια διπολική διαταραχή ή είναι απλά μια τάση του ανθρώπου να είναι ερωτικός? Πολύ σωστό το ερώτημά σου. Ο γιατρός πάντοτε ρωτάει, και όχι από κοινωνικό κουτσομπολιό, ο ψυχίατρος δηλαδή, τις ερωτικές συνήθειες του ασθενούς ή τέλος πάντων του ανθρώπου που έχει απέναντί του. Όπως αντίστοιχα, για να το συνδέσουμε εντάχει και με το θέμα που είχατε πριν, το πολύ ενδιαφέρον θέμα για τον HPV, καταλαβαίνουμε και μόνοι μας ότι οποιοδήποτε κίνητρο και αν υπόκειται των παράλληλων σχέσεων, αυξάνεται η πιθανότητα για σεξουαλικώς
με τα διδόμενα νοσήματα. Γι' αυτό και κάνει τόσο μεγάλη έξαρση στα κοριτσάκια, τα οποία οι κύριοι, επειδή έχουν πολλές ερωτικές συνευρέσεις με μικρότερης ηλικίας κορίτσια, τα μεταφέρουν μετά στις συζύγους και βλέπουμε ξαφνικά και τις 40 σου λέει γιατί εγώ τώρα HPV. Και γι' αυτό έτσι με πολύ ωραίο τρόπο το συνδέσατε μεταξύ σας και τις δύο θεματολογίες, ώστε να βγαίνει και ένα επικοινωνιακό μήνυμα προστασίας για τη δημόσια υγεία. Πολύ ωραία. Θέλεις να κάνεις παράλληλες σχέσεις, τουλάχιστον πάρε προφύλαξη, δεν σου φταίει και ο άλλος που είναι σπίτι και περιμένει. Έτσι, πολύ ωραία, ξεκινούμε από αυτό. Τώρα, αφού λοιπόν θέσαμε και υπογραμμίσαμε έναν τον κίνδυνο τον παθολογικό για τη δημόσια υγεία και δεύτερον το ότι μπορεί να υπάρχει μια σοβαρή συναισθηματική παθολογία πίσω από αυτό σε σπάνιες περιπτώσεις, συνηθέστερα το φαινόμενο αυτό των παραλλήλων σχέσεων έχει να κάνει με συγκεκριμένους τύπους, με συγκεκριμένα κλάστερ προσωπικότητας, ιστριονικά χαρακτηριστικά είναι αυτά όσων έχουν την τάση να κάνουν παράλληλες σχέσεις, η τάση αυτή να φέρνουν τον εαυτό τους στο επίκεντρο, να προσπαθούν να προκαλέσουν την προσοχή, άντρες, γυναίκες, να επιβεβαιωθούν, γιατί το βαθύτερο βίωμα είναι σίγουρα βίωμα αυτοϋποτίμησης και για αυτόν που απατά, που κάνει τις παράλληλες σχέσεις, αλλά και για εκείνον ή για εκείνη που τις ανέχεται. Γιατί να νιώθει κάποιος αυτοϋποτίμηση, ενώ θεωρητικά είναι πετυχημένος επαγγελματικά, έχει καλή οικογένεια, έχει χρήματα? Γιατί να το νιώθει αυτό? Και εδώ ακριβώς πάμε στο αρχικό σχόλιο που έκανα στην εισαγωγή σας, ώστε ότι το κατά πόσον ο καθένας είναι ισορροπημένος με τη συνείδησή του ή έχει υγιή σχέση με τον εαυτό του είναι ένα πολύ σχετικό ερώτημα. Και συνήθως παρατηρείτε προσωπικότητες αρκετά εξωστρεφείς, προσωπικότητες οι οποίες θέλουν να φαίνονται, κυνηγούν την επιτευγματικότητα, να ενδίδουν σε αυτό το μοτίβο συμπεριφοράς των παραλλήλων σχέσεων, κρατώντας ως σταθερή σχέση μία προσωπικότητα που εμφανίζει τα κατοπτρικά αντίθετα χαρακτηριστικά, δηλαδή μια προσωπικότητα με εξαρτητικά, συντρόφου με εξαρτητικά χαρακτηριστικά, με αποφευκτικά χαρακτηριστικά, μια προσωπικότητα που προτιμά την σκιά και την αφάνεια και που είναι διατεθειμένη προκειμένου να αποφύγει το έντονο άγχος της εγκατάλειψης ή τον όποιο αρνητικό κοινωνικό αντίκτυπο, εφόσον μιλάμε για γάμο, να ανέχεται αυτές τις συμπεριφορές. Μπορεί ενδόμηχα, για να μην ρίχνουμε έτσι όλο το βάρος στην συνάπτουσα πολλαπλές ερωτικές σχέσεις ή στον συνάπτοντα πολλαπλούς δεσμούς, ενδεχόμενα και το έτερο νήμιση, το βασικό, το σταθερό, ο σύζυγος ή η σύζυγος, ή ο βασικός ερωτικός, σταθερός ερωτικός δεσμός. Να έχει και αυτή μια παράλληλη ζωή, όχι, να θέλγεται κατά βάθος. Όχι ακριβώς από την κατάσταση της απάτης, αλλά από όλον αυτόν τον δυναμισμό που συνήθως συμπορεύεται με μια τέτοια προσωπικότητα και να προτίθεται, καλύπτοντας δικά της ή δικά του κενά, να ανέχεται αυτήν την συμπεριφορά που υποτιμά βέβαια και αυτόν ο οποίος ενδίδει, την εμφανίζει, ενδίδει σε αυτή, την εμφανίζει δηλαδή, αλλά και τον σύντροφό του, να την ανέχεται λοιπόν προκειμένου να καλύπτει τα δικά του κενά. Είναι το λογοτεχνικό και θεατρικό και μουσικό κατασκεύασμα, αλλά εμπνευσμένο από τη ζωή του Δον Ζουάν. Και θυμάστε και το τέλος που είχε, το άσχημο τέλος, όπου ουσιαστικά ήρθε αντιμέτωπος με το υπερεγώ του. Με την φωνή πραγματικά της συνείδησης, που με τη μορφή του πατέρα και του πέτρινου προσκεκλημένου εμφανίστηκε στο τελειωτικό έτσι δείπνο, ουσιαστικά για να καθυποτάξει αυτόν τον διαρκώς ανυπότακτο ιό. Για να τα συμπυκνώσουμε όλα μαζί. Να ρωτήσω κάτι πριν τα συμπυκνώσουμε. Ναι. Ρωτάνε οι φίλες. Ένας άντρας που μπορεί να παρουσιάζει. Μόνο οι φίλες, οι φίλοι δεν ρωτάνε. Και οι φίλοι, αλλά οι φίλοι, ξέρετε, τα αγόρια είναι λίγο διαφορετικά και το θέμα του. Μάλλον εμείς φταίμε πάλι, εμείς τα προκαλούμε. Θα σας πω, απλά έχω την αίσθηση ότι ο άντρας γενικά είναι πιο ανοιχτός στις προκλήσεις. Μια γυναίκα, ειδικά μετά τα 40, πιο δύσκολα θα ενδώσει σε τόσο συχνές ερωτικές συνευρέσεις. Θεωρώ ότι ένας άντρας στα 50 και στα 55 και στα 60 μπορεί να έχει και μεγαλύτερη ανάγκη επιβεβαίωσης σε σχέση με μια γυναίκα αντίστοιχης ηλικίας. Εντάχει, για να κάνετε και το ερώτημα, είναι αυτό που λέμε η ναρκισσιστική κατάρρευση του δευτέρου ημίσεως της ζωής. Όταν είμαστε νέοι,
ακόμα και αν μας διακατέχει ως προσωπικότητες ή ως χαρακτηριστικά προσωπικότητας, αυτό το διαρκές αίσθημα ανίας, η διαρκής αίσθηση κενού, το πιθάρι που δεν γεμίζει με τίποτα, όσο και αν το γεμίζεις επαγγελματικά, οικονομικά, κοινωνικά με όρους αναγνωρισιμότητας, ερωτικά με όρους επιβεβαίωσης, να θέλεις να γεμίσεις με καινούργιες επιτεύξεις, ενδεχόμενα όσο είμαστε νέοι αυτό να μπορούμε να το καταφέρνουμε και να αντισταθμίζουμε τα βαθύτερα αισθήματα αυτοϋποτίμησης ή τα βαθύτερα αισθήματα ασταθούς εικόνας εαυτού. Με το πέρασμα όμως της ηλικίας, το δεύτερο μέρος της ζωής μας αδυνατεί να μας δώσει τις επιβεβαιώσεις που μας έδινε η νεότητά μας. Εκεί λοιπόν ενδεχόμενα να πυροδοτείται ακόμα περισσότερο μια τέτοια συμπεριφορά εφόσον προϋπήρχε, και ενδεχόμενα να εμπεριέχει και τον κίνδυνο μιας κατάθλιψης. Η παλιά υπονομαζόμενη υποστροφική κατάθλιψη, αυτή που εμφανιζόταν πιο μετά στη διάρκεια της ζωής, χωρίς να έχει δώσει προμηνύματα. Χωρίς να θέλω να βγει το συμπέρασμα ότι μια τέτοια συμπεριφορά συνδέεται πάντα με συναισθηματική διαταραχή ή θα οδηγήσει σίγουρα σε ένα καταθλιπτικό τέλος όμοιο με αυτό του Δον Ζουάν. Αλλά όλα αυτά πρέπει να τα έχουμε στο μυαλό μας, να αντιλαμβανόμαστε ότι αυτές οι συμπεριφορές είναι ουσιαστικά συμπεριφορές αντισταθμιστικές υποτιμητικών εσωτερικών βιωμάτων. Αυτό είναι σοβαρό που το λέτε. Ναι, αυτός που κάνει παράλληλες σχέσεις χωρίς, σας το ξαναλέω, δεν μπορούμε να γενικεύουμε τώρα. Πείτε όμως για να καταλάβουμε. Αυτός που κάνει παράλληλες σχέσεις, που μπορεί να είναι και ευτυχισμένος, να λέει ότι είναι και πετυχημένος και να φαίνεται. Ναι, και που έχει έτσι και την ανάγκη ενδεχόμενα στους φίλους ή σε κλειστές παρέες, ανάλογα και με τη διακριτικότητά του, να απαριθμεί κιόλας τις ιστορίες. Να τις λέει και στις πρώην του. Πώς το εξηγείτε? Υπάρχουν περιπτώσεις ανδρών που θέλουν να έχουν πάντα στον κύκλο τους και τις πρώην τους και να είναι όλοι μαζί φίλοι και να αναφέρουν στις πρώην ή στους πρώην τις εμπειρίες τους με τους νυν. Τότε επιτρέψτε μου να πω ότι ενδεχομένως έχουμε να κάνουμε με τόσο ασταθείς εικόνες εαυτού, οι οποίες έχουν την ανάγκη της ιστοδιειναικές επιβεβαίωσης. Μόνοι τους αυτόφωτα ενδεχόμενα να μην μπορούν να σταθούν, γιατί ξέρετε κάτι, αυτός ή αυτή. Γιατί βλέπω λίγο το εστιάζουμε συνέχεια στους άντρες, είναι και πολλές γυναίκες. Ήταν έτοιμα των γυναικών να γίνει αυτό το θέμα, αλλά είδα ότι και πολλοί άντρες ενδιαφέρθηκαν. Εξάλλου και ο χαρακτήρας έτσι που έχει κατακεραυνοθεί λογοτεχνικά και στο συλλογικό ασυνείδητο είναι ανδρικός και είναι ο Δον Ζουάν, το είπαμε πριν. Έτσι, οπότε και έχουμε λίγο χρόνο, οπότε να τα πάμε λίγο σύντομα. Άρα στην ουσία, ο άντρας ή η γυναίκα που το κάνει είναι μια διαρκής ανάγκη επιβεβαίωσης. Έτσι ακριβώς. Ένα. Ο άνθρωπος που βολεύεται μαζί του και μένει μόνιμα, ο σύζυγος ή η σύζυγος, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι στη σκιά του ανθρώπου, του φταίχτη, που του αρέσει να συμβιβάζεται και να τον καλύπτει, γιατί τον θαυμάζει από τη μια ή τη θαυμάζει που είναι δυναμικός ή δυναμική. Μπορεί να υπάρχουν και οικονομικά κίνητρα, έτσι. Και οικονομικά κίνητρα ή και κίνητρα, αν όχι πραγματικής οικονομίας, ψυχικής οικονομίας. Βρίσκει την αντίστοιχη ισορροπία του. Ξέρετε, εδώ δεν είμαστε για να κατακρίνουμε. Όχι, δεν υπάρχει προς λάθος. Θεού, ο καθένας είναι υπεύθυνος για τη ζωή του. Εμείς από την πλευρά του ψυχιάτρου επεμβαίνουμε όταν διαταράσσεται η λειτουργικότητα. Αν δηλαδή αυτή η παραλληλία των σχέσεων συνοδεύεται με αλκοόλ, συνοδεύεται με οδήγηση επικίνδυνη, συνοδεύεται με άλλες καταστάσεις όπως το απροφύλακτο σεξ, ενώ υπάρχει διεγνωσμένο νόσημα. Εκεί βεβαίως η κατάκριση και η πρόληψη. Από εκεί και ύστερα είναι δικαίωμα του καθενός και της καθεμίας να συμπεριφέρεται, να διαθέτει τον εαυτό του, το σώμα του, τα συναισθήματά του όπως θέλει. Σίγουρα πάντως θέλει ειδικό αυτός ο άνθρωπος να ξεπεράσει το πρόβλημά του και να αποκτήσει σταθερότητα. Γιατί φαντάζομαι ότι και αυτό δημιουργεί στον ίδιο μια κατάσταση εσωτερικής έντασης. Κοιτάξτε, όσο και αν λέτε το ελέγχει. Έχετε απόλυτο δίκιο. Υπάρχει και η διαταραχή υπάρχουν και συγκεκριμένες τέτοιες συμπεριφορές που έχουν να κάνουν με διαταραχές των παρορμήσεων. Αυτό που λέμε πάντα στην ψυχιατρική και στην ψυχολογία είναι το θεραπευτικό αίτημα. Ωραία. Δηλαδή, τι εκφράζει, τι είναι αυτό που θα τον φέρει απέναντι στο γιατρό. Μπορεί ο ίδιος να μην θέλει και ποτέ γιατρό. Κοιτάξτε, σπάνιες είναι οι περιπτώσεις σε ένα μανιακό ή υπομανιακό επεισόδιο που το πρώτο σύμπτωμα θα είναι, ας πούμε, η πολυγαμία, να το πούμε έτσι. Συνήθως είναι πιο θορυβώδη τα συμπτώματα που αναγκάζουν τον περίγυρο συνήθως, γιατί αυτός που είναι σε μανία ή υπομανία νιώθει μια χαρά. Οι από γύρω έχουν το πρόβλημα. Να τον πάνε στο γιατρό. Τώρα, στις υπόλοιπες καταστάσεις, να μην λησμονούμε όμως ότι και μπορεί οι διαγνώσεις των διαταραχών προσωπικότητας να θεωρούνται πιο light. Πολλές φορές όμως επηρεάζουν τη λειτουργικότητα πολύ χειρότερα. Και πολλές φορές στο τέλος
ενδεχόμενα στο τέλος, έτσι αυτό που είπαμε με την ναρκισσιστική κατάρρευση του δευτέρου ημίσεως της ζωής, αναγκάζεται το άτομο πλέον που για χρόνια έβρισκε την ισορροπία του μέσα από αυτές τις πολλαπλές σχέσεις να προσφύγει στον ειδικό, γιατί αντιμετωπίζει το φάσμα της κατάθλιψης. Κατάλαβα. Άρα λοιπόν μπορεί να διαιωνίζει αυτό το πράγμα για χρόνια, να ταλαιπωρεί και άλλους ανθρώπους, γιατί ταλαιπωρούνται και κάποιοι, όσο και αν το παίζει κάποιος ήρεμος και cool, για να χρησιμοποιούμε και την ορολογία των νέων. Μα το είπαμε. Υποσυνείδητα πονάει. Το είπαμε. Έτσι είναι το υποκειμενικό βίωμα, είναι βίωμα αυτοϋποτίμησης και είναι ένα βίωμα διαρκούς μη πληρότητας. Θα μου ξανάρθετε γιατί το θέμα είναι μεγάλο και να μην μπουν όμως ούτε οι κλείσουμε. φίλοι σας ούτε οι φίλοι της εκπομπής στο τρυπάκι να λυπούνται τον εμφανίζοντα τέτοια συμπεριφορά, γιατί εντάξει, όσο και αν πονάει, οποιοδήποτε από εμάς πονάει δεν έχει το δικαίωμα να ταλαιπωρεί και τις ζωές άλλων ανθρώπων, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι η προσωπική ελευθερία της επιλογής και σε αυτόν που απατά και σε εκείνον που το δέχεται και σε αυτόν που δεν απατά και σε αυτήν που δεν απατά, δεν είναι πάνω απ' όλα. Πάντως εγώ θεωρώ, και αυτό εννοούσα, ότι πονούν περισσότερο οι άνθρωποι που βρίσκονται γύρω του παρά ο ίδιος. Γιατί εκείνος μπορεί και να βολεύεται από την ανοχή είτε της συζύγου ή του συζύγου που μένει από ανάγκη, είτε των συντρόφων που ενδεχομένως στην πορεία δένονται μαζί του και πιστεύουν ότι μπορεί και να τον αλλάξουν. Ο ψυχικός πόνος δεν είναι τόσο μετρήσιμο μέγεθος. Αυτό που προσπαθούμε να μετρήσουμε για να κάνουμε καλύτερες, πιο απλές και πιο ουσιαστικές τις σχέσεις μας είναι η λειτουργικότητα. Η λειτουργικότητα. Άρα λοιπόν, και κλείνω με αυτό, όταν η σχέση που έχετε, που μπορεί να είναι μια παράλληλη, που μπορεί να είναι μια φυσιολογική, normal σχέση, αλλά ο σύντροφος ή η σύντροφος έχει παράλληλη σχέση, όταν βλέπουμε δυσλειτουργία, αρχίζουμε να σκεφτόμαστε τι πηγαίνει λάθος. Έτσι. Και όταν υπάρχει δυσλειτουργία μετά και στη δουλειά και στην οδήγηση, απευθυνόμαστε και στον ειδικό. Για να μην γινόμαστε και επικίνδυνοι. Έτσι ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Κύριε Λιάπη, σας ευχαριστούμε πολύ για τις πολύτιμες πληροφορίες σας. Εγώ να ευχαριστήσω, είναι πάντα χαρά μου όταν με φιλοξενείτε. Και εύχομαι, φίλοι, να μην ταλαιπωρείτε ούτε τον εαυτό σας, ούτε τους γύρω σας, να είστε ειλικρινείς, για να είστε κι εσείς ήρεμοι και με τη συνείδησή σας. Έτσι πιστεύω εγώ, γιατρά μου. Από εκεί και πέρα μπορεί εγώ να είμαι old fashion και ο νέος τρόπος προσέγγισης να είναι άλλος, αλλά θέλουμε να είμαστε λειτουργικοί και ειλικρινείς. Η ποιότητα και η ισορροπία είναι πάντα αξίες διαχρονικές και νομίζω ότι τις εκφράζετε και εσείς και ο λόγος που αρθρώνετε μέσα την εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι πολλά φιλιά και εδώ θα είμαστε να μου στέλνετε email να μου λέτε τα πάντα για να κάνω ωραία θέματα. Φιλιά, γεια σας.